Μέσα ολόφρασκο είναι. Πω, ένας αιώνας ελληνικός κινηματογράφος βγήκε από τη σκόνη και ζωντάνεψε. Και παστωμένο από φωτογραφίες. Ένα πανόραμα του δικού μας κινηματογράφου. Άρε Σολοδάτη, το έκανες πάλι το θαύμα σου. Το Μέγκα προτείνει ένας αιώνας ελληνικός κινηματογράφος. Της καρδιάς μου τα νυχτά. Το νέο διπλό CD του Παντελή Θαλασσινού. Καινούριο ταξίδι του Παντελή Θαλασσινού με πολλούς συνεπιβάτες. Κυκλοφορεί από την MBI.